Ναι, αυτό είναι το υγρό λίπασμα. Στη μάχη για την περαιτέρω μείωση της περιβαλλοντικής επιβάρυνσης της θερμοκηπιακής Ιεράπετρας ρίχνονται εκατομμύρια αγεωσκόλικες που αποτελούν τη βάση πειράματος για την υπαίθρια κομποστοποίηση φυτικών υπολοιμάτων της Ιεράπετρας και των κλαδεμάτων της περιοχής. Ο αγεωσκόλικας για να λειτουργεί σωστά θέλει σωστή υγρασία και αερισμό. Πρόκειται ουσιαστικά για ένα νέο πείραμα γύρω από την υπαίθρια κομποστοποίηση των θερμοκηπιακών φυτικών υπολοιμάτων της Ιεράπετρας, με τη χρήση εκατομμυρίων γεωσκόλικων για την παραγωγή υγρού φυσικού λιπάσματος. Το κτήμα έχει ένα κομποστοποιητή, ο οποίος υποδέχεται θερμοκηπιακά υπολείμματα, τα οποία προσθέτονται μετά στον κομποστοποιητή μέσα που έχει διάφορα τμήματα. Εκεί κομποστοποιείται, έχει από κάτω ένα υδατό αέρο, υδατό διαπερατό φίλτρο, όπου καθώς ποτίζεται από πάνω, όλο το υγρό λίπασμα απορροφάται, έχει κανάλια και καταλήγει σε λιμνούλα που είναι δίπλα και από εκεί λιπαίνονται όλα τα χωράφια. Τι επιτυγχάνουμε χρησιμοποιώντας το υπαίθριο κομποστοποιητή? Επιτυγχάνουμε ότι δίνουμε στα φυτά μας ένα έτοιμο υγρό λίπασμα που άμεσα αφομοιώσιμο. Η μεγάλη όγκη φυτικών υπολοιμάτων θερμοκηπίου, τα οποία ανακυκλώνονται με φυσικό τρόπο στον υπαίθριο κομποστοποιητή που λειτουργεί χάρη στους θαυματουργούς γεωσκόλικες, αποδίδουν για άμεση χρήση εκατοντάδες κυβικά κομπόστ και υγρού λιπάσματος με τη φυσική μέθοδο καλλιέργειας, χωρίς φυτοφάρμακα και χημικά λιπάσματα. Δυνατά φυτά δεν έχουν και αρρώσκες. Μπορούμε να πάμε και στα άλλα χωράφια που πάει το υγρό λίπασμα να δείτε τα φυτά μου. Δηλαδή δεν έχω να ζηλέψω από τη χημεία. Θα μπορούσαν λοιπόν οι καλλιεργητές όταν τελειώνει η καλλιέργειά τους, τα φυτικά τους υπολείμματα, ό,τι περισσεύει, να το επαναχρησιμοποιούν όπως εσείς? Μπορούν και σε ένα χωράφι, οποιοδήποτε και το πάνε, πολλαπλές χρήσεις έχει. Πέρα από το ότι δυναμώνει γενικά όλο το χωράφι, δίνει δηλαδή και παραγωγή καλή και δεν έχει και αρρώστιες, αποφεύγονται και τόνοι απορριμμάτων να καταλήγουν σε μια χωματερή και γίνεται και ανακύκλωση μετά. Όπως σημειώνει η περιβαλλοντολόγος, είναι πλέον ανάγκη η αγροτική παραγωγή να γίνει πιο ολιστική. Δούμε πιο συνολικά, πιο ολιστικά, πώς μπορούμε να αφήσουμε ένα λιγότερο αποτύπωμα, να μην κοιτάμε μόνο τι θα βγάλουμε από κάτι, ποιο θα είναι το κέρδος μας, αλλά να ζούμε αρμονικά με τη φύση που είναι κομμάτι μας, είμαστε κομμάτι της.